ψηφόστρια θα πρέπει να είναι διαπιστευμένη από το Εθνικό Σύστημα Διαπίστευσης για τη συγκεκριμένη νομοθεσία και σύμφωνα με διεθνή πρότυπα και στη συνέχεια, αφού έχει ολοκληρώσει αυτή τη διαδικασία της διαπίστευσης, να αναγνωριστεί και από το Ξενοδοχειακό Επιμελητήριο. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 12 αναγνωρισμένοι φορείς πιστοποίησης στη βάση του Ξενοδοχειακού Επιμελητηρίου, η οποία είναι προσβάσιμη από όλους τους ιδιοκτήτες των καταλυμάτων, και ο κάθε καταλυμματίας επιλέγει με ποιον φορέα θέλει να συνεργαστεί προκειμένου να κάνει την κατάταξή του. Αυτό είναι το γενικό πλαίσιο. Και εδώ βλέπετε τις 4 υπουργικές αποφάσεις που έχουν εκδοθεί για την κατάταξη των καταλυμάτων. Υπάρχει μια γενική που αφορά και στα ξενοδοχεία και στα δωμάτια, που όμως είναι για την καινούργια διαδικασία κατάταξης. Υπάρχει μια ξεχωριστή υπουργική απόφαση που αφορά μόνο τα ξενοδοχεία και πώς βαθμολογούνται τα κριτήρια και ποια είναι αυτά. Υπάρχει μια υπουργική απόφαση που απευθύνεται στα ενοικιαζόμενα δωμάτια και μια τροποποιητική που προσθέτει κριτήρια και επιλογές για βαθμολογούμενα κριτήρια στα ενοικιαζόμενα δωμάτια. Επιπλέον από αυτές τις νομοθεσίες που έχουν εκδοθεί, υπάρχουν 2 ακόμη. Υπάρχει από το ΕΣΥΔ ένας κανονισμός, ο οποίος αφορά στους φορείς πιστοποίησης και λέει τον τρόπο που πρέπει να λειτουργήσουν και τι προσόντα πρέπει να έχουν οι επιθεωρητές τους προκειμένου να κάνουν τέτοιου είδους επιθεωρήσεις. Επίσης, το Ξενοδοχειακό Επιμελητήριο έχει εκδώσει και εκείνο με τη σειρά του κατευθυντήρια οδηγία που αφορά πάλι στους φορείς και μιλάει μέσα για το τι πρέπει οι επιθεωρητές, πώς καλύπτεται η αυτοδιοξία, τι εξοπλισμό θα πρέπει να έχουν όταν πηγαίνουν για επιθεώρηση, τι πρέπει να συμπληρώνουν. Θα τα δούμε λίγο πιο αναλυτικά και παρακάτω. Οπότε αυτό είναι όλο το νομοθετικό πλαίσιο που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Τόσο ο κανονισμός του ΞΕΕ όσο και του ΕΣΥΔ είναι προσβάσιμοι σε όλους μέσω των site τους, αντίστοιχα, του Ξενοδοχειακού Επιμελητηρίου και του ΕΣΥΔ. Επίσης υπάρχουν εγχειρίδια χρήσης της πλατφόρμας του Ξενοδοχειακού Επιμελητηρίου τόσο για τα ξενοδοχεία όσο και για τα ενοικιαζόμενα δωμάτια που μπορείτε να τα κατεβάσετε, να τα διαβάσετε και να δείτε πώς μπορείτε να χειρίζεστε την πλατφόρμα του Ξενοδοχειακού Επιμελητηρίου σαν καταλυμματίες, ιδιοκτήτες καταλυμμάτων. Μέσα στον πρώτο νόμο του 4276 που μιλάει για την απλούστευση των διαδικασιών, ορίζει τι είναι τουριστικά καταλύματα, τι είναι ξενοδοχεία και τι είναι ενοικιαζόμενα δωμάτια. Τα ξέρετε καλύτερα από εμάς, να μην σας τα διαβάζω. Επίσης, μέσα στον ίδιο νόμο μιλάει για τη χορήγηση του ειδικού σήματος λειτουργίας στα ξενοδοχεία και στα ενοικιαζόμενα δωμάτια, για τη διαδικασία κατάταξης και την ελεκτική διαδικασία και τις κυρώσεις για τα καταλύματα που δεν θα την ακολουθήσουν. Επίσης, έχει πει το Ξενοδοχειακό Επιμελητήριο ότι εκτός τους ελέγχους που θα κάνουμε εμείς και θα του δίνουμε την τεχνική έκθεση προκειμένου να συντάξει το πιστοποιητικό κατάταξης, θα κάνει και ευνηδιαστικούς ελέγχους μόνο του το Ξενοδοχειακό Επιμελητήριο. Με κάποιο φορέα που εκείνο θα επιλέξει, όχι από τους φορείς που θα κάνουμε επιθεωρήσεις, κάποιο τρίτο ανεξάρτητο μέρος. Θα κάνει ευνηδιαστικούς ελέγχους. Οπότε καταλαβαίνετε ότι το πλαίσιο γίνεται αρκετά σκληρό και θέλει να υπάρχει διαφάνεια. Λοιπόν, οι εμπλεκόμενοι φορείς σε όλη τη διαδικασία είναι το Υπουργείο Τουρισμού, το Ξενοδοχειακό Επιμελητήριο και οι φορείς πιστοποίησης. Αυτοί είναι οι 3 φορείς που ολοκληρώνουν τη διαδικασία της κατάταξης. Στην υπουργική απόφαση που αφορά στην κατάταξη των ξενοδοχείων, ορίζονται τα ελάχιστα κριτήρια για την καταλληλότητα του οικοπαίδου και την προσπέλαση στα ξενοδοχεία. Επίσης, μιλάτε για τα δικαιολογητικά καταλληλότητα των οικοπαίδων και των γηπέδων. Κατηγοριοποιεί τα αστέρια και είναι από 1 ως 5 αστέρια αυτό που μπορεί να λάβει το κάθε ξενοδοχείο ανάλογα με τα μόρια που συλλέγει, από 1500 μέχρι 5.500 μόρια. Τι σημαίνει τώρα με τα μόρια? Τα υποχρεωτικά κριτήρια που θα πούμε παρακάτω ποια είναι, θα πρέπει έτσι κι αλλιώς να τα τηρεί ένα κατάλημα. Είτε αυτό είναι ξενοδοχείο, είτε είναι ενοικιαζόμενο. Τα βαθμολογούμενα κριτήρια είναι αυτά ή αλλιώς τα προαιρετικά που δίνουν μόρια και μπορεί ένα κατάλημα να τα καταταχθεί σε ένα από αυτά τα αστέρια. Τα υποχρεωτικά πρέπει να τηρούνται. Διαφορετικά δεν προχωράμε στη διαδικασία της κατάταξης. Αν δεν πληρεί κάποια υποχρεωτικά, ακόμη και αν παίρνει 5.500 μόρια, δεν μπορεί το κατάλημα να καταταχθεί. Για εσάς που βγάζετε φωτογραφίες θα πάρετε όλη την παρουσίαση, μην μπαίνετε στον κόπο. Θα τις αναρτήσουμε και στο site μας δηλαδή, εκτός από email θα τις λάβετε. Μέσα στην ίδια υπουργική απόφαση λαμβάνεται μέριμνα για
προσδιορίζει ότι το 5% των δωματίων επί του συνόλου που κατέχει κάθε ξενοδοχείο, και παρά στα ξενοδοχεία αυτό έχει στα ενοικιαζόμενα, θα πρέπει οπωσδήποτε το 5% να είναι διαμορφωμένα έτσι ώστε να εξυπηρετούνται τα άτομα μειωμένης κινητικότητας. Και αυτό θα πρέπει να γίνει σύμφωνα με την απόφαση 29.467. Από εκεί ελέγχεται αν όντως έχουν το 5% είναι ειδικά διαμορφωμένο για αυτά τα άτομα.